κατάληψη και έγκυρη διάγνωση. Είναι το μυστικό που πια δεν είναι μυστικό. Είναι μεγάλη αλήθεια αυτή. Μην ξεχνάτε τις προληπτικές σας εξετάσεις. Η πρόληψη και η έγκαιρη διάγνωση σώζουν ζωές. Αυτή την ασθένεια εγώ την έκανα φίλη μου και τη μοιράστηκα με την οικογένειά μου, τα παιδιά μου, τους φίλους μου, τους μαθητές μου στο σχολείο. Μαζί τρομάξαμε, κλάψαμε, πονέσαμε, συζητήσαμε, πολεμήσαμε. Μαζί νικήσαμε. Βάφουμε την πόλη ροζ. Σας ευχαριστούμε. Εδώ απομυθοποιήσαμε τον καρκίνο. Εδώ δώσαμε ελπίδα. Εδώ λέμε ότι εάν η γυναίκα κάνει μαστογραφία και προληπτικό έλεγχο και ψηλάφιση, δεν έχει να φοβάται τίποτα. Ο στόχος είναι η ζωή. Να την προστατεύσουμε, να την προφυλάξουμε, να την αγαπήσουμε και υπάρχει τρόπος. Και νομίζω ότι το έργο που επιτελεί ο σύλλογος αυτός είναι πάρα πολύ σπουδαίο και μεγάλο. Νομίζω είναι η μοναδική ελπίδα και ανάσα σε ανθρώπους που ξαφνικά νομίζουν ότι δεν είναι για μένα ο καρκίνος, είναι για τον άλλον. Ευχαριστούμε τον κόσμο. Ήταν πέρα από το προσδόκιμο. Είχαμε βάλει στόχο 5.000. Ξεπεράσαμε τις 6.500. Ευχαριστούμε όλους σας. Περάσαμε μέσα από τα δύσκολα συναισθήματα και φτάσαμε εδώ. Τα δύσκολα τα αφήσαμε επάνω. Είμαστε πολύ χαρούμενοι διότι σήμερα θα δώσουμε 4 εισιτήρια για Βενετία. Για σας. Τα ταξίδια είναι για μας και την Annette Lines, τροφή για ζωή, εμπειρία και συναισθήματα. Δεν ξέρω αν το καταλάβατε, έχετε κερδίσει ένα ταξίδι στη Βενετία. Το καταλάβατε!